Τα σπιτικά γλυκά είναι νόστιμα, οικονομικά και αν έχει συνταγή και εύκολα. Απλά υλικά για το παντεσπάνι, αναλυτικά, βήμα-βήμα η εκτέλεση μιας μοναδικής συνταγής. Παντεσπάνι μόνο με 2 αυγά. Ετοιμάζουμε μια εύκολη μους με απλά υλικά, εύκολα, αλλά πάντα νόστιμα. Συνταγές από το Ανθούλα Σπιτικό. Απλές συνταγές, κλασικές γεύσεις. Συνταγή για μια ζωή. Ακολούθησε. Παντεσπάνι με 2 αυγά. Φαίνεται αν είναι πετυχημένο. Αφού κόψουμε το παντεσπάνι στη μέση, βάζουμε τα υλικά και στολίζουμε. Φτιάξτε το, δοκιμάστε το. Καλή απόλαυση.